Λίγες οι νύχτες με φεγγάρι που μ' αρέσαν. Τα αλφαβητάρι των άστρων που συλλαβίζεις, όπως το φέρει ο κόπος της τελειωμένης μέρας και βγάζεις άλλα νοήματα και άλλες ελπίδες, πιο καθαρά μπορείς να το διαβάσεις. Τώρα που κάθομαι άνεργος και λογαριάζω, λίγα φεγγάρια απόμειναν στη μνήμη. Νησιά, χρώμα θλιμμένης Παναγίας, αργά στη χάση, ή φεγγαρόφωτα σε πολιτείες του βοριά, ρίχνοντας κάποτε σε ταραγμένους δρόμους ποταμούς και μέλη ανθρώπων βαριά μια νάρκη. Κι όμως χτες βράδυ εδώ, σε τούτη τη στερνή μας σκάλα, όπου προσμένουμε την ώρα της επιστροφής μας να χαράξει, σαν ένα χρέος παλιό, μονέδα που έμεινε για χρόνια στην κάσα ενός φιλάργυρου και τέλος ήρθε η στιγμή της πληρωμής και ακούγονται νομίσματα να πέφτουν πάνω στο τραπέζι, σε τούτο το τυρινικό χωριό, πίσω από τη θάλασσα του Σαλέρνο, πίσω από τα λιμάνια του γυρισμού, στην άκρη μιας φθινοπορεινής μπόρας, το φεγγάρι ξεπέρασε τα σύννεφα και έγιναν τα σπίτια στην αντίπερα πλαγιά από σμάλτο. Σιωπές αγαπημένες της Ελλήνης. Είναι κι αυτός ένας σειρμός της σκέψης. Ένας τρόπος να αρχίσεις να μιλάς για πράγματα που ομολογείς δύσκολα, σε ώρες όπου δεν βαστάς, σε φίλο που ξέφυγε κρυφά και φέρνει μαντάτα από το σπίτι και από τους συντρόφους και βιάζεσαι να ανοίξεις την καρδιά σου, μη σε προλάβει ξενιτιά και τον αλλάξει. Ερχόμαστε από την Αραπιά, την Αίγυπτο, την Παλαιστίνη, τη Συρία. Το κρατήδιο της Κομαγινής που σβήσε σαν το μικρό λιχνάρι, πολλές φορές γυρίζει στο μυαλό μας, και πολιτείες μεγάλες που έζησαν χιλιάδες χρόνια και έπειτα απόμειναν τόπους βοσκής για τις γκαμούζες, χωράφια για ζαχαροκάλαμα και καλαμπόκια. Ερχόμαστε από την άμμο της έρημος, από τις θάλασσες του Πρωτέα, ψυχές μαραγγιασμένες από δημόσιες αμαρτίες, καθένας και ένα αξίωμα σαν το πουλί μες στο κλουβί του. Το βροχερό φθινόπορο σε αυτή τη γούβα κακοφορμίζει την πληγή του καθενός μας. Ή αυτό που θα έλεγες αλλιώς, ναι με σημήρα, ή μοναχά κακές συνήθειες, δόλο και απάτη, ή ακόμη η ιδιοτέλεια να καρποθεί στο αίμα των άλλων. Εύκολα τρίβεται ο άνθρωπος μέσα στους πολέμους. Ο άνθρωπος είναι μαλακός, ένα δεμάτι χόρτο, χείλια και δάχτυλα που λαχταρούν ένα άσπρο στήθος, μάτια που μισοκλίνουν στο λαμπύρισμα της μέρας και πόδια που θα τρέχανε κι ας είναι τόσο κουρασμένα στο παραμικρό σφύριγμα του κέρδους. Ο άνθρωπος είναι μαλακός και διψασμένος σαν το χόρτο, άπλιστος σαν το χόρτο, ρίζες στα νεύρα του και απλώνουν. Σαν έρθει ο θέρος προτιμά να σφυρίξουν τα δρεπάνια στα άλλο χωράφι. Σαν έρθει ο θέρος, άλλοι φωνάζουν για να εξορκίσουν το δαιμονικό, άλλοι μπερδεύονται μες στα αγαθά τους, άλλοι ρητορεύουν. Αλλά τα ξόρκια, τα αγαθά της ρητορίες, σαν είναι η ζωντανή μακριά, τι θα τα κάνεις? Μήπως ο άνθρωπος είναι άλλο πράγμα, μην είναι αυτό που μεταδίνει τη ζωή? Καιρός του σπείριν, καιρός του θερίζιν. Πάλι τα ίδια και τα ίδια θα μου πεις, φίλε, όμως τη σκέψη του πρόσφυγα, τη σκέψη του εχμάλωτου, τη σκέψη του ανθρώπου σαν κατάντησε κι αυτός πραγμάτια, δοκίμασε να την αλλάξεις, δεν μπορείς. Ίσως και να ήθελε να μείνει βασιλιάς ανθρωποφάγων, ξοδεύοντας δυνάμεις που κανείς δεν αγοράζει, να σεριανά μέσα σε κάμπους αγαπάνθων, να ακούει τα τουμπελέκια κάτω από το δέντρο του μπαμπού, καθώς χορεύουν οι αυλικοί με τερατώδεις προσωπίδες. Όμως ο τόπος που τον μπελεκούν και που τον καίνε σαν το πεύκο, και τον βλέπεις είτε στο σκοτεινό βαγόνι, χωρίς νερό, σπασμένα τζάμια νύχτες και νύχτες, είτε στο πυρωμένο πλοίο που θα βουλιάξει καθώς το δείχνουν οι στατιστικές, ετούτα ρίζωσαν μες στο μυαλό και δεν αλλάζουν. Ετούτα φύτεψαν εικόνες ίδιες με τα δέντρα εκείνα που ρίχνουν τα κλονάρια τους μες στα παρθένα δάση και αυτά καρφώνονται στο χώμα και ξαναφυτρώνουν. Ρίχνουν κλονάρια και ξαναφυτρώνουν, δρασκελώντας λεύγες και λεύγες. Ένα παρθένο δάσος σκοτωμένων φύλων το μυαλό μας. Κι αν σου μιλώ με παραμύθια και παραβολές είναι γιατί τα ακούς γλυκότερα. Κυφρή και δεν κουβεντιάζεται γιατί είναι ζωντανή, γιατί είναι αμίλητη και προχωράει. Στάζει τη μέρα, στάζει στον ύπνο, μνησιπίμων πόνος. Να μιλήσω για ήρωες, να μιλήσω για ήρωες. Ο Μιχάλης που έφυγε με ανοιχτές πληγές από το νοσοκομείο
ίσως μιλούσε για ήρωες, όταν τη νύχτα εκείνη που έσαιρνε το ποδάρι του μες στη συσκοτισμένη πολιτεία ούρλιαζε ψηλαφώντας τον πόνο μας. Στα σκοτεινά πηγαίνουμε, στα σκοτεινά προχωρούμε. Οι ήρωες προχωρούν στα σκοτεινά. Λίγες οι νύχτες με φεγγάρι που μ' αρέσουν.